Γεια σας, είμαι ο Ιάκωβος και καλώς ήρθατε στο Tech Room. Σήμερα θα δούμε την Canon 750D ή αλλιώς T6i, η οποία είναι το πρώτο μοντέλο στη νέα σειρά που κυκλοφόρησε η Canon με το νέο σένσορα στα 24,2 MP σε σχέση με τα προηγούμενα μοντέλα της που ήταν στα 18 MP. Τυπικά πωλείται μαζί με ένα από τους εξής φακούς, τον 18-55mm, τον 18-135mm ή μπορεί να αγοραστεί το σώμα της κάμερας ξεχωριστά χωρίς φακό. Μαζί συμπεριλαμβάνεται η νέα μπαταρία της Canon για DSLR, ο φορτιστής και ένα καλώδιο mini USB. Όπως αναφέραμε, η 750D περιέχει το νέο σένσορα που κυκλοφόρησε η Canon, όπως επίσης και τον καινούριο επεξεργαστή Digic 6. Αυτό ουσιαστικά σημαίνει φωτογραφίες με ανάλυση 6000x4000 και πιο γρήγορη απόδοση της κάμερας στη χρήση και στην περιήγηση του μενού. Έχει περιστρεφόμενη οθόνη αφής που βοηθά στο να μπορεί να χρησιμοποιηθεί η κάμερα από διάφορες γωνιές με ευκολία. Επίσης περιλαμβάνει την ανανεωμένη λειτουργία Hybrid CMOS AF3, με την οποία μπορεί κάποιος πλέον να χρησιμοποιεί πιο γρήγορη αυτόματη εστίαση την ώρα που υπάρχει ζωντανή προβολή στην οθόνη. Επίσης, μπορεί να αλλάζει την εστίαση ή αλλιώς το focus με το άγγιγμα της οθόνης, κάτι που μας είναι γνώριμο στα κινητά τηλέφωνα. Έχει 19 σημεία αυτόματης εστίασης και η εστίαση είναι σημαντικά πιο γρήγορη και πιο ακριβής από προηγούμενα μοντέλα, κάνοντας την κάμερα ιδανική και για βίντεο όπου χρειάζεται αυτόματη εστίαση. Έχει λειτουργίες Wi-Fi και NFC για έλεγχο της κάμερας μέσω κινητής συσκευής. Επίσης μπορεί κάποιος να αντιγράψει φωτογραφίες από την κάμερα για να τις ανεβάσει στο διαδίκτυο μέσω του κινητού ή ακόμη να τις τυπώσει κατευθείαν σε printer που έχει σύνδεση Wi-Fi. Έχει είσοδο για εξωτερικό μικρόφωνο, το οποίο είναι χρήσιμο για κινηματογραφιστές βίντεο, μιας και το μικρόφωνο της κάμερας είναι χαμηλής ποιότητας. Δέχεται κάρτες SD για εγγραφή των δεδομένων και η μεταφορά των αρχείων γίνεται με καλώδιο mini USB. Επίσης περιέχει έξοδο HDMI για προβολή σε εξωτερική οθόνη. Ένα από τα δυνατά σημεία των καμερών τύπου DSLR της Canon και γενικότερα με κάμερες που έχουν βάση για φακούς EF είναι η συμβατικότητα με τη μεγάλη ποικιλία φακών που υπάρχει από την Canon. Επίσης, σε συνδυασμό με τους φακούς τύπου STM της Canon, η νέα λειτουργία εστίασης είναι πιο γρήγορη και σχετικά αθόρυβη. Η κάμερα μπορεί να τραβήξει Full HD βίντεο, δηλαδή 1920x1080 στα 25 και 30 frames ανά δευτερόλεπτο, αναλόγως αν επιλέξεις PAL ή NTSC στο μενού. Δυστυχώς όμως στα 50 και 60 frames η ανάλυση πέφτει στα 1280x720 και αυτό για τους χρήστες του slow motion ή της αργής κίνησης σε βίντεο είναι κάπως χαμηλή. Η αντίστοιχη ανταγωνίστρια κάμερα D5500 της Nikon για παράδειγμα μπορεί να τραβήξει 50 και 60 frames σε ανάλυση Full HD. Ένα από τα δυνατά σημεία της 750D στη λειτουργία του βίντεο είναι και πάλι η αποδοτική αυτόματη εστίαση, ιδίως όταν συνδυαστεί με φακό τύπου STM για πιο γρήγορη και αθόρυβη εστίαση. Η εγγραφή βίντεο διαρκεί 30 λεπτά και αν το αρχείο ξεπεράσει τα 4 GB συνεχίζει αυτόματα η εγγραφή σε νέο αρχείο βίντεο. Επίσης υπάρχει η επιλογή να δούμε τις στάθμες του ήχου στο μενού πριν αρχίσουμε τη βιντεογράφηση. Η αμέσως επόμενη επιλογή μετά την 750D στη σειρά της Canon είναι η 760D, η οποία ουσιαστικά είναι πανομοιότυπη σε προδιαγραφές με τη διαφορά ότι έχει επιπρόσθετη οθόνη από πάνω για προβολή χαρακτηριστικών όπως του ISO, διαφράγματος, κλίστρου και ζωή μπαταρίας. Επίσης πίσω, αντί να έχει 4 κουμπιά περιήγησης του μενού όπως έχει η 750D, αντί σε αυτού έχει ένα περιστρεφόμενο κουμπί για πιο γρήγορη περιήγηση όπως βρίσκουμε και στα πιο ακριβά μοντέλα της Canon. Επίσης η 760D έχει λειτουργία HDR σε βίντεο, αλλά είναι ελαφρύ το αποτέλεσμα και η κάμερα πρέπει να είναι σε πλήρη αυτόματη λειτουργία. Η πιο φθηνή επιλογή αντί της 750D είναι η 700D, η οποία χρησιμοποιεί τον προηγούμενο σένσορα και επεξεργαστή της Canon στα 18 MP. Οι κυριότερες διαφορές τους είναι σε θέμα χρήσης, όπως της ταχύτητας λόγω του παλαιότερου επεξεργαστή και λιγότερων σημείων αυτόματης εστίασης, που είναι 9 σε σχέση με τα 19 σημεία της 750D. Η 700D όμως σε θέμα ποιότητας εικόνας παραμένει μια καλή επιλογή σε αυτούς που θέλουν μια πιο οικονομική λύση. Δύο αντίστοιχες καλές επιλογές από άλλους κατασκευαστές για παράδειγμα είναι η Nikon D5500 και σε mirrorless η Sony α6000, οι οποίες είναι επίσης καλές και δημοφιλείς επιλογές. Ανεξαιρέτως, η Canon είναι αρκετά γνωστή για τη σταθερή ποιότητα των προϊόντων της και η Canon 750D είναι μια καλή λύση για άτομα που θέλουν να ασχοληθούν με τη φωτογραφία ή το βίντεο σε πιο σοβαρό βαθμό.
Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το επεισόδιο του Tech Room. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας!